Κύριε Πρόκο, μία νίκη και μία ήττα ο απολογισμός για τις μεικτές ομάδες των Χανίων. Ένα σχόλιο για τα σημερινά παιχνίδια. Δεν θα ξεκινήσω από τους μεγάλους και θα πω ότι το παιχνίδι δεν διεκδικεί δάφνες ποιότητας. Απλά ήταν ένα δυνατό παιχνίδι. Ο αγωνιστικός χώρος βέβαια ήταν κατάλληλος για μπάλα. Εν πάση περιπτώσει το γκολ το φάγαμε από στιτή φάση και δυστυχώς αυτό ήταν καθοριστικό. Στην επόμενη ευκαιρία που είχαμε του τέτα-τέτ δεν μπορέσαμε να κάνουμε το γκολ και έτσι χάσαμε 1-0. Μπορώ να πω όμως ότι το αποτέλεσμα δεν είναι δίκαιο σύμφωνα με την απόδοση που είχαν οι δύο ομάδες, που επαναλαμβάνω δεν διεκδικούν δάφνες ποιότητας του ποδοσφαίρου. Για τους μικρούς θα πω απλά ότι είμαστε καλύτεροι και κερδίσαμε δίκαια. Όσον αφορά τη συνέχεια, ήταν πρώτα παιχνίδια. Σήμερα είστε ικανοποιημένος από πρώτο δείγμα? Στη συνέχεια πιστεύω ότι θα πάμε καλύτερα, διότι δυστυχώς πάντα στην πρεμιέρα έχουμε αυτά τα σκαμπανεβάσματα στην απόδοσή μας, γιατί σήμερα πραγματικά από τους μεγάλους δεν μείναμε καθόλου ενθουσιασμένοι.